Πριν ξεκινήσει το βίντεο, θέλω να ευχαριστήσω όλα τα μέλη του καναλιού που βοηθούν το έργο μας εδώ, στην πρακτική σκέψη, έμπρακτα κάθε μήνα με τις δωρεές τους. Αν επιθυμείς και εσύ να βοηθήσεις την προσπάθειά μας για έρευνα και μετάδοση της γνώσης, πάτα το κουμπάκι συμμετοχή κάτω από το βίντεο ή εναλλακτικά τον σύνδεσμο της PayPal στην περιγραφή του βίντεο. Με την υπογραφή της Συμφωνίας της Βάρκιζας και την ήττα των Ελασιτών στις αρχές του 1945 στην Αθήνα, οι υποστηρικτές του ΕΑΜ έμειναν ανυπεράσπιστοι στην εκδικητική διάθεση των εθνικοφρόνων. Τώρα αυτοί οι εθνικόφρονες, όπως οι Ελασίτες στην κατοχή και στα Δεκεμβριανά, βγήκαν στην Ύπαιθρο και άρχισαν να χτυπούν όσους θεωρούσαν κομμουνιστές. Συνάμα, αφορμές για τέτοιες ενέργειες έδινε και η πλευρά του ηττημένου Ελλάς. Ενώ λοιπόν το μεγαλύτερο τμήμα του Ελλάς είχε αφοπλιστεί ως τα τέλη του Φεβρουαρίου, ομάδες της οργάνωσης με αρχηγό τον Άρη Βελουχιώτη αρνούνται τη συμφωνία και συνεχίζουν το αντάρτικο στο βουνό. Ο Άρης κατηγορεί το Κομμουνιστικό Κόμμα ότι πρόδωσε τους αντάρτες και διαγράφεται ως αποστάτης, και το ίδιο έτος ο Βελουχιώτης βάζει τέλος στη ζωή του αυτοκτονώντας επειδή περικυκλώθηκε από τις κρατικές αρχές μετά από μάχη. Συνάμα, το 1945 αναλαμβάνει την ηγεσία του κόμματος ο Νίκος Ζαχαριάδης, που μετά την παράδοσή του στους Γερμανούς και μεταφορά του στο στρατόπεδο Νταχάου κατά την κατοχή επιστρέφει στην Ελλάδα ξανά. Ο Ζαχαριάδης τίθεται υπέρ της Συμφωνίας της Βάρκιζας και επιτίθεται κατά των αποστατών του κόμματος, όπως ο Βελουχιώτης, ενώ υποστηρίζει το δημοκρατικό πολίτευμα, λέγοντας πως το Κομμουνιστικό Κόμμα θα προσαρμοστεί στο παρόν πολιτικό σύστημα. Βέβαια, σκοπός του Ζαχαριάδη ήταν η προσωρινή ειρήνη, μέχρι το κόμμα να βρει αρκετές δυνάμεις και να αρχίσει ξανά τον ένοπλο αγώνα με την βοήθεια των σοσιαλιστικών καθεστώτων των Βαλκανίων. Η ιδέα που επικρατούσε ήταν πως κατά την κατοχή το ΚΚΕ κατήχε την εξουσία μέσω του ΕΑΜ στην Ελλάδα και οι Άγγλοι τώρα την έκλεψαν παρανόμως. Η ιδέα αυτή όμως ήταν εντελώς αντίθετη με το status quo που θα ίσχυε στον μεταπολεμικό κόσμο και ως εκ τούτου θα βρισκόταν μπροστά στα ανάλογα προβλήματα. Από το 1945 και μετά λοιπόν το ΚΚΕ παραμένει νόμιμο, αλλά υπάρχει τρομοκρατία κατά των συμπαθούντων στο ΕΑΜ Ελλάς για όσα η οργάνωσή τους είχε κάνει τα προηγούμενα χρόνια, και έτσι οι εθνικόφρονες δεν τηρούν απόλυτα όσα υπεγράφησαν στην Βάρκιζα. Από πλευράς των Ελασιτών υπήρχε μη τήρηση της Συμφωνίας της Βάρκιζας επίσης, διότι έκρυβαν όπλα στην Ύπαιθρο ή ως συμμορίες ανέβηκαν στο βουνό χτυπώντας τους κυβερνητικούς. Αυτό δυσχέραινε ακόμα περισσότερο το κλίμα και έτσι ξεκίνησε ο αντισημμοριακός αγώνας, συμμοριτοπόλεμος ή όπως αναφερόταν από τον ΟΗΕ, Bandit War, ο οποίος στα επόμενα χρόνια διωγγώθηκε. Μέσα σε αυτό το κλίμα, η χώρα το 1946 προχωρά σε εκλογές για ανάδειξη νόμιμης εκλεγμένης κυβέρνησης και καπάκια δημοψηφίσματος για επιστροφή ή όχι του βασιλιά. Ο Ζαχαριάδης ρωτάει την Μόσχα αν πρέπει να συμμετέχει στις εκλογικές διαδικασίες ή να ξεκινήσει ένοπλο αγώνα. Η Μόσχα απαντά πως πρέπει οπωσδήποτε να συμμετέχει, διότι η Σοβιετική διοίκηση δεν θα βοηθήσει το ΚΚΕ σε περίπτωση πολέμου. Ο Ζαχαριάδης όμως, δεδομένου του συγκρουσιακού κλίματος που έχει καλλιεργηθεί και της έγκρισης των σοσιαλιστικών κρατών της Βαλκανικής να βοηθήσουν στον ένοπλο αγώνα των Ελλήνων κομμουνιστών, επιλέγει την ρήξη με το πολιτικό σύστημα. Το ΚΚΕ ονομάζει το αποτέλεσμα των δημοκρατικών διαδικασιών νοθευμένο εκ των προτέρων και δεν συμμετέχει ούτε στις εκλογές του Μαρτίου του 1946 ούτε στο δημοψήφισμα, και έτσι τον Σεπτέμβριο του ίδιου χρόνου επιστρέφει στην Ελλάδα ο βασιλιάς Γεώργιος ο Δεύτερος. Από τη μεριά του το Κομμουνιστικό Κόμμα αναλαμβάνει δράση με την ίδρυση το 1946 του Δημοκρατικού Στρατού Ελλάδος, όπως τον αποκαλούσαν οι κομμουνιστές, με την ένωση όλων των ομάδων συμμοριτών που ανέβηκαν στα βουνά. Ταυτόχρονα, το πράσινο φως για την υποστήριξη των ανταρτών από τις σοσιαλιστικές δημοκρατίες της Αλβανίας, Ιουγκοσλαβίας και Βουλγαρίας είχε ανάψει και το Κομμουνιστικό Κόμμα είχε όλα τα εφόδια που χρειαζόταν για να ξεκινήσει τις ένοπλες συγκρούσεις. Οι κομμουνιστές εφοδιάζονταν με όπλα, σφαίρες, ρουχισμό και καύσιμα από το εξωτερικό, ενώ στο εσωτερικό της χώρας πραγματοποιούσαν πορείες σε πολλά χωριά της ορεινής Ελλάδας για να συλλέξουν τρόφιμα και να στρατολογήσουν αγωνιστές.
Το πρόβλημα για τους κομμουνιστές ξεκίνησε όμως ήδη από το 1947 για το λόγο ότι δεν είχαν επαρκείς δυνάμεις να επανδρώσουν τις τάξεις τους. Ο ίδιος ο αρχηγός των ανταρτών, Μάρκος Βαφιάδης, θα παραδεχθεί το 1947 πως η στρατολόγηση στον Δημοκρατικό στρατό γινόταν ολότελα με βίαιο τρόπο και η εθελοντική στρατολόγηση άγγιζε μόλις το 10% του συνόλου. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν πως εφόσον ένα τόσο μικρό ποσοστό των ανταρτών ήταν εθελοντές, χιλιάδες συνεπώς βρίσκονταν στο πλευρό των κομμουνιστών παρά την θέλησή τους. Για αυτόν τον λόγο, αρκετά γρήγορα η υποστήριξη των χωρικών προς τους αντάρτες μειωνόταν τρομερά, ώσπου πλέον δεν τους ήθελαν, διότι τους κακομεταχειρίζονταν, επέβαλαν τρομοκρατία και τους έπαιρναν τα παιδιά και τις προμήθειες. Από την πλευρά των κυβερνητικών, οι Εγγλέζοι αποχωρούν από την Ελλάδα και την θέση τους παίρνουν οι Αμερικανοί. Η Αμερική υπόσχεται πως θα βοηθήσει με κάθε μέσο για να επιληθούν τα προβλήματα της χώρας, συμπεριλαμβανομένου και του ΚΚΕ. Συνάμα, το ΚΚΕ αποφασίζει πως πρέπει να δημιουργηθεί μια προσωρινή κυβέρνηση κάπου στα βόρεια της χώρας και αρχίζει η τακτική διεξαγωγή του ενόπλου αγώνα και ξεκινούν επιθέσεις σε σταθμούς της χωροφυλακής ανά την χώρα. Η κυβέρνηση αντιδρά αμέσως θέτοντας εκτός νόμου τους κομμουνιστές και ο πόλεμος ξεκινάει. Η προπαγάνδα των εθνικοφρόνων κατά των κομμουνιστών ενισχύεται και από το γεγονός πως σε πολύ μεγάλο βαθμό στις τάξεις των ανταρτών υπήρχαν σλαβόφωνοι της Μακεδονίας, οι οποίοι μάχονταν υπέρ μιας ανεξάρτητης Μακεδονίας και είχαν την στήριξη των Βούλγαρων και των Ιουγκοσλάβων. Γι' αυτόν τον λόγο η εθνικόφρον πλευρά αρνήθηκε τον όρο εμφύλιος πόλεμος, κατηγορώντας τους κομμουνιστές πως ο στρατός τους αποτελείται από μη Έλληνες στο γένος και σκοπός τους δεν ήταν να πολεμήσουν για την δική τους Ελλάδα, αλλά για να αποσπαστεί εθνικό έδαφος από την χώρα. Οι συγκρούσεις θα γίνουν πιο έντονες, επειδή οι κομμουνιστές μεταμανίας στοχεύουν στην κατάληψη κάποιου μεγάλου αστικού κέντρου για να το κάνουν κέντρο επιχειρήσεών τους. Έτσι πλέον κηρύσσεται επιστράτευση από τον εθνικό στρατό, ενώ από την άλλη οι αντάρτες μεταβαίνουν στα χωριά και ανακοινώνουν την απελευθέρωσή τους από τον μοναρχοφασισμό, στρατολογώντας κόσμο. Οι μάχες συνεχίζονται με μανία, με ελληνικές πόλεις της Ηπείρου και της Μακεδονίας να αλλάζουν χέρια μεταξύ ελληνικού στρατού και ανταρτών, ενώ πολλά χωριά καταστράφηκαν ή εκενώθηκαν προς προστασία των κατοίκων από τους βομβαρδισμούς. Περίπου 700.000 ήταν οι άνθρωποι που θα εγκαταλείψουν τα χωριά τους που τα κατήχαν οι κομμουνιστές και θα πάνε στις ελεύθερες ελληνικές περιοχές για να σωθούν. Σιγά σιγά ο κύριος όγκος των ανταρτών συγκεντρώνεται στα βόρεια σύνορα της χώρας, επειδή ο ανεφοδιασμός στην στερεά Ελλάδα και στην Πελοπόννησο τίθεται αδύνατος. Το 1948 ο Ζαχαριάδης θεώρησε πως οι κομμουνιστές έχουν μεγάλες πιθανότητες επιτυχίας και έτσι το κόμμα αποφασίζει το Αντάρτικο να μετατραπεί σε τακτικό πόλεμο, ενώ οι αντάρτες να μετατραπούν σε τακτικό στρατό. Ο Μάρκος Βαφιάδης όμως, που ήταν ο επικεφαλής του στρατού των κομμουνιστών, διαφωνεί με την απόφαση αυτή και υποστηρίζει το Αντάρτικο με την ηγεσία του κόμματος να τον διαγράφει. Όμως, το 1949 έρχεται μια σημαντικότατη μεταβολή των πραγμάτων έξω από την Ελλάδα. Ο ηγέτης της Ιουγκοσλαβίας Τίτο έρχεται σε ρήξη με το καθεστώς της Μόσχας. Θέλοντας να αποκτήσει περισσότερη κυριαρχία στα Βαλκάνια, έρχεται σε σύγκρουση με τον Στάλιν. Οι κουκουέδες όμως τάσσονται υπέρ του Στάλιν στη διαμάχη, καθώς περίμεναν ακόμα την βοήθεια από την Ρωσία, και ο Τίτο, οργισμένος με τους Έλληνες κομμουνιστές, τους κλείνει τα σύνορα και η βοήθεια σταματάει. Έτσι, οι αντάρτες μένουν αποκλεισμένοι στην Βόρειο Ελλάδα, χωρίς εφόδια, και οι εξελίξεις του Αυγούστου του 1949 θα παίξουν καθοριστικότατο ρόλο για την έκβαση του πολέμου. Τότε ξεκινάει η επιχείρηση Πυρσός Πρώτος και αρχίζει η επίθεση έναντι των εναπομεινάντων ανταρτών. Αφού αποδιοργανώθηκαν οι θέσεις των κομμουνιστών, το τελικό χτύπημα δίνεται στις 10 Αυγούστου με τον Πυρσό δεύτερο και ως εκ τούτου στις 16 Αυγούστου το Βίτσι καθαρίστηκε πλήρως. Στις 25 Αυγούστου ξεκινάει και η επιχείρηση Πυρσός Τρίτος και καταλαμβάνεται και ο Γράμμος. Οι δυνάμεις των ανταρτών εν τέλει καταστράφηκαν ολοσχερός και το μεγαλύτερο μέρος τους έφυγε στην Αλβανία. Ο ελληνικός εμφύλιος πόλεμος λαμβάνει τέλος με τη νίκη του εθνικού στρατού. Μεγάλη πληγή των συγκρούσεων ήταν τα σχεδόν 30.000 παιδιά τα οποία απήχθησαν με παιδομάζωμα από τους κομμουνιστές, επειδή είτε οι γονείς τους στρατολογήθηκαν και πέθαναν στις συγκρούσεις, είτε απλά τα απήγαγαν από τα σπίτια τους. Η Ελλάδα έτσι τραυματισμένη, και ενώ οι περισσότερες χώρες εδώ και χρόνια έχουν ήδη ξεκινήσει την ανοικοδόμησή τους μετά τον Μεγάλο Πόλεμο, βγαίνει στην δεκαετία του 50 με τον φόβο της κομμουνιστικής ανταρσίας να καραδοκεί και το πολίτευμα να ημιλειτουργεί λόγω της διχόνοιας που προκάλεσαν οι συγκρούσεις στην ελληνική κοινωνία. Με αυτόν τον τρόπο η χώρα εισέρχεται σε μια νέα εποχή, στον ψυχρό πόλεμο.